Καλησπέρα. Θέλω ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο 100% αράμπικα. Καλησπέρα, βεβαίως. Όχι. Δεν κατάλαβες. Το θέλω 100% αράμπικα. Γνήσιο. Όχι τίποτα ρομπούστα. Πέσαμε πάλι σε πελάτη που θέλει 100% αράμπικα, γνήσιο καφέ. Δεν της αρέσει ο ρομπούστα. Σε αυτό το χέρι έχω αράμπικα. Σε αυτό το χέρι έχω ρομπούστα. Πάμε να δούμε τις διαφορές. Καταρχήν, το πώς μοιάζουν αυτοί οι δύο καφέδες. Ο αράμπικα είναι ένας καφές οειδές, με ακανόνιστη γραμμή στη μέση, ενώ ο ρομπούστα είναι πιο στρόγγυλο το σπυρί, με μια ίσια γραμμή στη μέση. Ο αράμπικα είναι πιο γλυκός και έχει μεγαλύτερες οξύτητες, ενώ ο ρομπούστα είναι πιο γήινος καφές, πιο δυνατός καφές. Η μίξη αυτών των δύο μας δίνει ένα τέλειο χαρμάνι. Γράψτε μου στα σχόλια. Εσείς τι προτιμάτε, αράμπικα ή ρομπούστα, ή και τα δύο. Συγγνώμη, εγώ θα το πιω τον καφέ μου. Καλησπέρα. Θέλω ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο 100% αράμπικα. Καλησπέρα, βεβαίως. Όχι. Δεν κατάλαβες. Το θέλω 100% αράμπικα. Γνήσιο. Όχι τίποτα ρομπούστα. Πέσαμε πάλι